το κάνω edit. Θα πάρει πολύ περισσότερη ώρα. Και ο λόγος που άργησα τόσο είναι επειδή άκουγα γύφτικα. Έβλεπα τηλεόραση. Έτρωγα. Χάζευα. Και είχα και μια περιπέτεια με τα μέσα. Αλλά αυτό δεν έχει σημασία. Σήμερα το πρωί ξύπνησα και είδε τη μαμά μου μες στο δωμάτιο όλα σκοτεινά γιατί ήταν κλειστό πατζούρι. Και μου φαίνει αυτό εδώ. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε. Λοιπόν, έχω πάρει πράγματα για μένα, για τη Χρύσα. Αυτά. Και είναι η μεγαλύτερη παραγγελία που έχω κάνει μέχρι τώρα. Clap if you care. Της Χρύσας θα τα βάλω στην άκρη. Πρώτη φορά παίρνω ρούχα από το Shein. Πρώτη φορά βλέπω αυτές τις φίλες στα TikTok. Ωραίο, Αυτό δικό μου. Αυτό δικό μου. Αυτό δικό μου είναι.
πλάτες και δεν είναι ρούχα, αλλά εσύ. Τα λεγόμενα ψιψιψόνια. Πήρα ένα small makeup bag. Αυτό. Δεν μυρίζει τίποτα. Και γράφει all the little things happening in orderly way. Δηλαδή τα πάντα συμβαίνουν με μια σειρά, παιδιά. This is so inspirational. Γάμο τον Πλάτωνα μου μέσα. Very good, very nice. Οι μίνι πράσες, παιδιά, όταν είπαν ότι είναι μικρά, δεν περίμενα ότι θα ήταν τόσο μικρά. Εγώ βρήκα βέβαια κάτι ωραία πινέλα στο τζάμπο. Οπότε αν δεν με βολέψουν τίποτα, and by the way, βασικά, αυτό που πρέπει να κάνω είναι να κάνω μια βάση, να τα χώνεις αυτά μέσα για να γίνει μεγαλύτερο, γιατί αυτό πρέπει να το δω. Είναι έτσι, και μετά έτσι, δεν θα βάρε. Σου αρέσει το βάρε. Each brush is packed individually with a little bit of cellophane. We will not open it now, but we will see them individually one by one. Very beautiful. Παιδιά, αυτό είναι για μωρά. Αυτό είναι για εδώ πρώτα απ' όλα. Αυτό είναι για εδώ. Ευχαριστώ πολύ, collaboration κάνε. Δεν ξέρω τι θα σας πάρει για τους δύο. Δεν ξέρω τι θα σας πάρει για τους δύο. Ναι. Κοροϊδία, ναι. Εντεγμό, ναι. Κλέφτες, ναι. Τέλος πάντων. Δεν υπάρχει διαφορά. Έχουμε επίσης ένα beauty blender, ένα little puff, ένα regular puff και ένα πραγματάκι, ένα δοχείο καθαρισμού. Very good, very nice. Από άποψη ψώνια νομίζω δεν έχω κάτι. Πρέπει να κάνω το σωσί. Δεν βαριέμαι να το ψάξω εδώ πέρα. Α, έχω το book thing που είδατε. Και μετά πάμε στις μπλούζες, παιδιά. Δύο μπλούζες πήρα, παιδιά, δύο και καλές. Αυτή είναι μία γκρι λάδι. Πλαστικό μήνυμα. Είναι this one. Very simple, very good, very nice. Tight fit, υποτίθεται. Και nice quality, very good for its price. I will put a picture here with it, or even better, a clip modeling. Q. Wanna be on top. Αυτή είναι την πλούζα. Νιώθω ότι είναι στο κοντίξα του ταινίου. Αυτά δεν είναι κοντίξα, rise up, ενώ δεν ήθελα. Είναι αρκετά κολακευτική. Παλάκια! Σαν σχήμα, σαν χρώμα δεν νομίζω ότι μου πάει τόσο, αλλά θα επιβιώσω, παιδιά μου. Τρας, θα επιβιώσω. Τέλος πάντων. Να κάνω και editing. Θα κάνω μάλλον στο σχολείο το editing. Παιδιά, αυτό έχει καρτελάκι πάνω. This is the other shirt. Μπορντό. Συγγνώμη, παιδιά. Μπορντό. It looks very good. Αχ, δεν ξέρω. Θα μου κάνει κάθε καλά. We will see. Το χρώμα μου αρέσει πάρα πολύ. Q The Cliff Modeling GTM. Και αυτή δεν ξέρω φάση, γιατί όλες μετά από λίγη ώρα που φοράω σηκώνονται στη κοιλιά μου. Αυτή έχει πολύ δυσκολία. Το χώμα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι.
Αυτά λοιπόν, παιδιά μου. Πω ρε, πώς μπορώ να κάνω edit τώρα εγώ όλα αυτά, Ναι. Καληνύχτα σας. Αυτά λοιπόν, παιδιά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, ξέχασα. Θέλουμε να το κάνουμε και mall haul. Γιατί, παιδιά, haul χωρίς mall δεν γίνεται. Πήγα σήμερα στα mall να κάνω κάτι δουλίτσες και να σας δείξω τι πήρα. Δεν πήρα πολλά πράγματα. Αλλά θα σας πω story time. Και γύρισα σπίτι. Πήγα στο Τζάμπο και έτσι όπως μπαίνω στο Τζάμπο για να τα πάρω, ενώ είχα πάει ήδη στο Μόναχο άλλες ώρες, τι βλέπω? Βλέπω ότι έχουν βάλει πράγματα για απόκρυψη. Και τι βλέπω συγκεκριμένα? Παιδιά, αυτοί δεν την είχαν στην ιστοσελίδα όταν έψαχνα περίπου για το τάκι του καλά που θέλω να δείξω σε 2 μήνες. Δεν είχαν αυτοί. Και βλέπω και είναι ακριβώς αυτό που έψαχνα. Είναι ακριβώς τα μαλλιά του, είναι ακριβώς αυτό που ήθελα. Πώς έδωσα, 7 ευρώ νομίζω. Ουχητήρι! Πήρα αυτό εδώ που είναι ένα μπρολόκ Lego για την Χρύσα. Θα της τα δώσω μαζί με όλα τα μπλε της. Και πήγα και πήρα και αυτά τα ζελεδάκια που θα τα φάω μαζί με τον Μάνο, γιατί παίζουμε τέτρις και λατρεύουμε τέτρις. Και πήρα και αυτό. Είναι 12 το βράδυ την επόμενη μέρα, δηλαδή Δευτέρα βράδυ, και τώρα το κάνω edit. Thank you so much for watching. But I cannot bother dress again and then undress again to put the dress again. Oh, Kanye West, oh. What does he say? Πας καλά ρε, πας καλά. Χάλια, το Ζάρα είναι χάλια. Το μόνο καλό που έχει το Ζάρα είναι καπέλα. 1, 2. Τι άλλο έκανα? Τι άλλο έκανα? Δεν έφαγα τίποτα. La